και θα ολοκληρώσω με τη διαδρομή. Ο θυμός για εμένα είναι υπάρχον. Όταν θυμώνω ζω. Αν μου λέγανε θα θέλεις να είσαι πρόβατο ή λύκος, εγώ θα διάλεγα να είμαι λύκος. Αλλά είμαι πρόβατο. Ο μόνος τρόπος για να γίνω λύκος είναι να θυμώνω. Οπότε για να θυμώνω θα σε κρίνω. Έτσι ζω. Επειδή ακριβώς δεν θέλω αυτό να το δω, αυτό με βάζει συνέχεια σε κύκλο. Αν σπάσω το κύκλο και αφήσω το θυμό, αφήνοντας την κρίση, τότε θα αρχίσει σιγά σιγά να συμβαίνει τι? Να νιώθω. Και θα πρέπει να εμπιστευτώ αυτό που νιώθω. Στο θυμό δεν νιώθω. Οπότε μόλις πάω να νιώσω, επιστρέφω στην κρίση και στο θυμό. Κάνω αυτό το παιχνίδι. Φοβάμαι να νιώσω και να εμπιστευτώ αυτό που νιώθω. Γιατί στην εμπιστοσύνη ξεκινάει σιγά σιγά το μόνος μου. Άρα στην κρίση σε χρειάζομαι. Για να θυμώνω και να μη ζω. Στην εμπιστοσύνη ξεκινάει να συμβαίνει το μόνος μου. Και να πάρω μία απόφαση μόνος μου. Μόνος μου. Μα τότε είναι που θα ζητήσω κάποιον να με καθοδηγήσει. Και επειδή δεν υπάρχει κανένας άλλος στη γη παρά μόνο εγώ, θα πάω να ανοίξω σε ένα πεδίο που δεν είναι για μένα, δηλαδή στο νου μου. Πες μου τι να κάνω. Αν πάρω την απόφαση μόνος μου, ακόμα και λάθος να κάνω, θα το προχωρήσω και μετά θα δω τελικά τι. Στην πράξη. Αν αυτό μου δώσει χαρά το ήθελα, αν όχι, όχι. Είναι οκ. Πάλι θα λάβω. Όμως μέσα από εκεί έμαθα τι να περπατάω. Μόνος μου. Και με ανακαλύπτω. Οπότε αυτό που είμαι, χρειάζεται να το ανακαλύψω. Η κρίση το έχει καλύψει. Οπότε μη λέτε θέλω να είμαι ο εαυτός μου. Δεν το ξέρω. Ποιος είναι αυτός? Θέλω να γίνω Θεός. Δεν το ξέρω. Θέλω να είμαι ο άνθρωπος που είμαι. Δεν το ξέρω. Και θέλω να ζω τη ζωή που μου έχει δοθεί. Δεν τη γνωρίζω. Άρα χρειάζεται να το ανακαλύψω. Και για να συμβεί αυτό, χρειάζεται να βγάλω το καπάκι που λέγεται κρίση. Για να αρχίζω τι να κάνω? Να αναδύομαι. Απ' τα έγκατα αναδύομαι. Οπότε γι' αυτό και το πάτερ ημών τελειώνει αλλά ρίσε ημάς απ' του πονηρού. Δηλαδή, από τα γόνατα και πάνω επιστρέφεις και πατάς στη γη. Έτσι η κρίση είναι από πάνω, εγώ είμαι από κάτω. Την βλέπω, οκ. Μπορώ και έχω επίγνωση, την αφήνω, μπαίνω σιγά σιγά σε αποδοχή και αναδύομαι. Μέχρι να την αφήσω. Και να είμαι εγώ. Και τώρα, από το τίποτα. Δηλαδή, από τη νέα αρχή. Και το πρώτο βήμα, η ανικανότητα. Μαθαίνω από το λάθος. Και το επόμενο βήμα, είμαι λίγος, βέβαια. Στην αρχή είμαι λίγος. Για να μπορέσω από το περπάτημα να ολοκληρωθώ και να γίνω το όν που είμαι.